Σε αυτό το βίντεο θα δούμε άλλον έναν τύπο φωτός, το skylight. Πατήσουμε το skylight και θα το βάλουμε σε ένα σημείο. Λοιπόν, το skylight μας δίνει, δεν έχει σημασία ιδιαίτερη που θα το βάλουμε ως καμία, και μας δίνει ένα γενικό φωτισμό στην οθόνη μας. Λοιπόν, αν πάμε στην... Το έχουμε επιλέξει το skylight που έχουμε βάλει και πάμε στην καρτέλα modify, θα δούμε ότι οι ρυθμίσεις που έχουμε είναι πάρα πολύ λίγες. Λοιπόν, θα πατήσω να κάνω render τη σκηνή μου και βλέπω ότι έχω πάρει ένα γενικό φωτισμό τελείως flat, χωρίς σκιές, χωρίς τίποτα, που κατά πάσα πιθανότητα δεν θα μας αρέσει κιόλας. Λοιπόν, θα κλείσω το render και θα ενεργοποιήσω το render τις σκιές και θα ξαναπατήσω render. Και τώρα βλέπετε εκεί που αργεί να κάνει render και που εδώ πέρα άρχισαν σιγά σιγά να φαίνονται οι σκιές και να φαίνεται λίγο πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Αν θέλω να δω, όπως βλέπετε, ταιριάζει αρκετά. Αν θέλω να δω πώς είναι το φως χωρίς να έχω την τέλεια ποιότητα, υπάρχει μια ρύθμιση που μπορώ να αλλάξω, ώστε απλά να δω πώς φωτίζεται, αλλά θα δημιουργεί θόρυβο στην εικόνα μου. Αλλά για να δω πώς πέφτει ο φωτισμός, είναι μια λύση. Και να κάνει πιο γρήγορο render, ώστε να μην αργώ. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο να τελειώσει για να σας το δείξω. Λοιπόν, βλέπετε τι ωραίος γενικός φωτισμός που είναι σε γενικά, δηλαδή βολεύει. Λοιπόν, αν ήθελα απλά να τον δω και να γίνει πιο γρήγορο το render, θα μείωνα εδώ. Αν εδώ το βάλω στο 3 παραδείγματος από 20 και ξαναρεντάρω, βλέπετε πόσο πιο γρήγορα γίνεται. Αλλά βλέπετε και το θόρυβο που έχει δημιουργηθεί στην οθόνη. Αλλά παρόλα αυτά μπορείτε να καταλάβετε πώς είναι το φως. Θα το αφήσω εδώ προς το παρόν για να γίνεται γρήγορα. Τώρα, μπορώ, αν θέλω, να αλλάξω και το χρώμα. Να γίνει λίγο πιο μπλε. Τέλος, θα το επαναφέρω στο άσπρο. Το skylight, να ξέρετε, συνδυάζεται και ωραία και με άλλα φώτα. Δηλαδή, αν βάλω... Πέρα από το skylight,
και ένα target direct. Ωραία. Και πάμε εδώ και ρεντάρουμε. Βλέπετε μου κρατάει το γενικό φωτισμό, αλλά μπορώ να το συνδυάσω και με κάτι συγκεκριμένο, θέλω να φωτίσω κάπου συγκεκριμένα.